διαδρομή για τα 13 χιλιόμετρα, λόγω των βροχών των τελευταίων ημερών, όπως και στα Βοστρία βέβαια, έχει σημεία που αφού ευχαριστήσουμε για άλλη μια φορά τον Δήμο Λευκάρου που μας φιλοξενήσει και οργανώνουμε ουσιαστικά τον αγώνα, να δώσω το μικρόφωνο στον κύριο Σολοκλέου να πει δύο κουβέντες, μια καλημέρα και να δώσουμε και την εκκίνηση. A few words by the mayor of Lefkara. Καλημέρα σε όλους. Για μένα είναι ιδιαίτερη χαρά, θα έλεγα, και τιμή που μου δίνετε ευκαιρία να σας καλωσορίσω. Και φυσικά να ευχηθώ έναν καλό αγώνα, όπου δεν υπάρχει ο νικητής, αλλά οι νικητές, όσοι συμμετέχουν. Σας εύχομαι τα καλύτερα. Λοιπόν, ξεκινάμε αντίστροφη μέτρησα. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Καλή επιτυχία! Πάμε, καλή επιτυχία! Τα πρώτα πόστα που ήταν το κόψιμο των δρόμων και τώρα ο καθένας πήγε στο δεύτερο του πόστο. Ωραία, είσαι δευτερά και αριστερά σου είναι το περίπτωρο που είναι η Μητρόπολη, που είναι η Κλεισά, που είναι τα διαβάζει πέντος, ακριβώς απέναντι. Πρώτος τερματισμός ο Ινής στα 13 χιλιόμετρα. Congratulations. Μπράβο. Lefkara Vertical Challenge Country Run είναι ο τρίτος αγώνας της σειράς Cross Country Series. Τα φύλλα θα μένουν σε έτσι. Από φυτά και Έλα πάμε. Μπράβο. Σε ευχαριστούμε και πάλι και συγχαρητήρια. Το χρόνο σου δεν τον είδα. Μία 39 στα 20. Second woman. Μπράβο. Και χθες έτρεξε το vertical. Χθες έτρεξες και το vertical. Ιδιαίτερο η δυσκολία να κάνεις και το vertical τη μια μέρα, τη 13 την άλλη. Ακόμα μια διαδρομή vertical ουσιαστικά.
ουσιαστικά το 13 430 μέτρα υψομετρική έχει λιγότερη υψομετρική από τη συνολική του δεύτερου. Μπράβο! Οσμάν σταθερός κάθε χρόνο, Φρεν, Λεβέντης. Ο Χαράλαμπος βγήκαμε από εκεί, αποφάσισε να ψάξει τις δύο, δεν χρησιμοποιούν τα λεύκαρα. Εγώ να σε καλά, και αν είναι δύο μέρες. Χθες και σήμερα να πάνε για τόπος, εκεί το να αλλάξει το Πεσκατσάνε είναι το μοναδικό στην Κύπρο. Χθες η ιδέα που ήταν δεξιδά ήταν ότι καλύτερα. Και σήμερα που ένας κοφκάρτη νερά, κάρτη Καρδίρια, ξεπέρασε το λέμε, συνήθως αυτό. Να είσαι καλά. Και προσπάθεια. Να είσαι καλά, σε ευχαριστούμε. Η Εμίλη έχει μια ιδέα να διούμε finisher δώρων αναπτύρα για να με κρούζει, λέει. Να μας κρούζει αυτό. Πρώτη κοπέλα στο 23. Έχουμε τερματισμό στα 23 χιλιόμετρα, την πρώτη κοπέλα στα 23 χιλιόμετρα. Συγχαρητήρια, συγχαρητήρια. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Στην δεύτερη θέση στα 13 χιλιόμετρα η Στέφανη Σπύρου. Κάνουμε λάθος να την καταστήσουμε. Και ο νικητής στα 13 χιλιόμετρα, η νικήτρια στα 13 χιλιόμετρα, η Ειρήνα Μπέρτσμπινγκ. Για πολλωστήφωνα στο Πάτρο. Μπράβο, μπράβο Ειρήνα. Συνεχίζουμε με την απονομή στα 13 χιλιόμετρα. Στην τρίτη θέση Gavin Jones. Μπράβο Gavin. Στη δεύτερη θέση ο Ανδρέας Ευρυβιάδης. Ανδρέας Ευρυβιάδης, δεύτερη θέση στα 13 χιλιόμετρα. Μπράβο εμείς.
ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα συνεχίσει. Ευγενία. Κρασάκι, κρασάκι. Μπράβο, Ευγενία, συγχαρητήρια, congratulations. Νικολέρκο, για πολλωστή φορά και η Έλενα Νικολέρκο στο βάθρο. Μπράβο, Έλενα. Ζητείτε γαμπρός για την Έλενα, είπε μου να το ανακοινώσω. Εντάξει. Το ανακοίνωσα. Ελπίζω. Το χιλιόμετρο γυναικών ή... Και... Μπράβο Γιάννο, μπράβο, συγχαρητήρια. Πολυνίκης εδώ από πολλά... Μπράβο Μπόρα.